Έρχεται στο μυαλό αυτό που διάβαζα, ότι ο Βελουχιώτης το 1941 γυρνούσε ρακέτητο στα υπόγεια της Ομόνοιας και προκειμένου να τους εμφυσίσει την ιδέα της αντίστασης μιλούσε για τον Καραϊσκάκη. Κάπως έτσι πήγαινε. Από γενιά σε γενιά πάει το ανήμο. Το Φεβρουάριο, στην ημερομηνία της γενομική του 1972, προηγήθηκε το Πολυτεχνείο. Στην ημερομηνία που ήταν η συμβολική ημερομηνία ίδρυσης της ΕΠΟΝ, δεν ήταν τυχαίο. 23 Φεβρουαρίου. 23 Φεβρουαρίου. Δεν ήταν τυχαίο, συνδέθηκε με αυτό, αυτές τις αξίες που... την αξία της αντίστασης απέναντι στην αδικία και τη διεκδίκηση ελευθερίας. Αυτό ήταν πάντα το νόημα όλων αυτών των άνθρωπων. Αυτό που λέει ο Μητσοτάκης τώρα, η αδικία είναι φυσικό φαινόμενο και πρέπει να το ανεχτούμε, να το αποδεχτούμε. Αυτή ήταν πάντα η διαχωριστική γραμμή. Ότι για όλους τους αριστερούς, όλους τους προοδευτικούς ανθρώπους, εκεί ήταν η διαχωριστική γραμμή. Ότι δεν είναι φυσικό φαινόμενο έτσι, και αξίζει να αγωνιζόμαστε για να αλλάξει. Εσείς τι θυμάστε έτσι, σαν πρώτη ανάμνηση από την την ημέρα της δικτατορίας, παιδάκι 10 χρονών περίπου, 9 χρονών στην Αθήνα, μέναμε πίσω από το γήπεδο του Παναθηναϊκού, στην οδό Τσόχα. Και φυσικά το ξεκίνημα για μας ήταν ότι δεν πήγαμε σχολείο, άρα ήταν πολύ ευχάριστο γεγονός, ξαμολυθήκαμε και παίζαμε μπάλα στον δρόμο. Μέχρι που κάποια στιγμή άρχισαν να περνάνε βαριά φορτηγά στρατιωτικά και ένα πέρασε και από την Τζόχα. Δίπλα ήταν η λεωφόρος Αλεξάνδρας που ήταν, από εκεί κατέβηκαν τα τάγκς κάτω. Μάλιστα εκεί πυροβολήθηκε το αυτοκίνητο που έπεσε στο σούπερ μάρκετ και ήταν και το πρώτο που πήρε χαμπάρι ο κόσμος. Πυροβόλησαν στα λάστιχα ένα αυτοκίνητο που πήγε να ξεφύγει από τον μπλόκο και από εκεί κάτι. Η πρώτη εικόνα λοιπόν είναι αυτή, στρατός. Μπαίνει στη ζωή μας ο στρατός. Γινόταν πολύ μεγάλες διαδηλώσεις στην Αθήνα και ο απόϊχος έφτανε στις κεντρικές, στις συνοικίες που ήταν κοντά στο κέντρο. Κάποιοι άνθρωποι από τη γειτονιά, κάποιοι θείοι μου για την ακρίβεια, έτσι είχαν συμμετάσχει και ερχόταν σπίτι, συζητάγανε, ακούγαμε έντονες συζητήσεις. Έρχονταν ταλαιπωρημένοι από τις διαδηλώσεις και μαθαίναμε και εμείς, ακούγαμε τι γινόταν. Λιγότερο ηρωικό, αλλά για τους νέους εκείνης της εποχής ήταν σημαντικό, η συναυλία των Rolling Stones. Ήταν το 68 πρέπει να ήταν, αν θυμάμαι καλά. Αλλά τότε όμως αυτό κυριαρχούσε, ότι εκείνη η γενιά είναι χαμένη, ασχολείται μόνο με το ποδόσφαιρο. Η δικτατορία είχε ένα λόγο να σπρώξει την νεολαία τότε στο ποδόσφαιρο, ακριβώς γι' αυτό. Και με τις επιτυχίες του Παναθηναϊκού τότε μέχρι το Wembley, μέχρι το 70, οι πάντες στα γήπεδα η Ελλάδα να στενάζει, έλεγε ο Σαββόπουλος. Όλοι οι νέοι ήταν στο ποδόσφαιρο. Πολλές φορές όμως και μέσα στα γήπεδα μοιράζονταν τρίκ, πάντα βρίσκαν τον τρόπο οι άνθρωποι να διεισδύσουν. Αλλά είναι αλήθεια ότι η Ελλάδα τότε είχε αρχίσει να αγοράζει τηλεοράσεις, τα σύριαλ της εποχής. Η Ελλάδα έβλεπε πάρα πολύ ποδόσφαιρο και μόνο ποδόσφαιρο. Ο Ασλανίδης, ο υπουργός της δικτατορίας της Χούντας, ο αρμόδιος με το ποδόσφαιρο. Ασχολούνταν πάρα πολύ. Ναι, και δεν ήταν εμφανής η πολιτική δραστηριότητα. Γινόταν οι δίκες βέβαια, θυμάμαι τη δίκη του Ρίγα Φεραίου και την εφημερίδα Τα Νέα τότε που έγραφε τις απολογίες και μου είχε κάνει μεγάλη εντύπωση, διαβάζοντας τους αδερφός μου, άκουγα κι εγώ, τις απολογίες των παιδιών που δεν ενέδυναν, ας πούμε, δεν αποκήρυσαν τις ιδέες τους και αυτό μας είχε κάνει μεγάλη εντύπωση. Μετά μετακομίσαμε σε μια άλλη συνοικία στα Άνω Ηλίσια, στο Ζωγράφο, που ήταν η φοιτητική γενιά. Είχε πάρα πολλά παιδιά, η συνοικία των φοιτητών. Πάρα πολλά παιδιά φοιτητές που κυκλοφορούσαν έτσι, ανάμεσά μας. Δεν ήταν, όπως σας είπα, τα πρώτα χρόνια της δικτατορίας όλα τα άσκησε φοβέρα. Μόνο οι οικογένειες που είχαν σύνδεσμο με κάποιους εξόρους τους, και αυτό μες στην Αθήνα χανόταν. Δεν ήταν τόσο έντονο όσο στη Λάρισα ή σε μια μικρότερη περιοχή. Δεν ήταν εμφανής μια πολιτική δραστηριότητα, αυτό άρχισε να είναι εμφανής. Παρ' όλα αυτά υπήρχαν περίεργα θυμάμαι αυθόρμητα γεγονότα που τελικά κάπου στο τέλος έβρισκαν ότι έπιαναν το νήμα. Θυμάμαι γεράσαμε κάτι, παίζαμε μπάλα στην πλατεία, στον Άγιο Γεράσιμο, στα Ηλίσια και απέναντι από το σπίτι του Λαδά.
Το σπίτι του Λαδά φρουρούνταν πρωί, μεσημέρι, βράδυ από αστυνομικούς, πολλούς κιόλας. Αυτό πρέπει να είναι γύρω στο 1971. Ο Λαδάς ήταν υπουργός της δικτατορίας. Ένας από τους 3 πιο επιφανείς της δικτατορίας. Οι αστυνομικοί αυτοί συνέχεια μας μάλλον ότι κάνουμε φασαρία και ο υπουργός κοιμάται και ο υπουργός έτσι και δεν μπορείτε να ενοχλείτε τον υπουργό κτλ. Κάποια στιγμή λοιπόν διέκοψαν τον αγώνα ένα απόγευμα με άγριες διαθέσεις, πήραν την μπάλα να την σκίσουν και την έσκησαν και μια ομάδα παιδιών, πιο μεγάλα από εμάς, τα πιο ψωμωμένα, συγκρούστηκαν μαζί τους, συγκρούστηκαν άσχημα. Η κατάληξη ήταν, τα παιδιά αυτά πήγαν στα δικαστήρια, στη Σάντα Ρόζα. Συνελήφθησαν, κρατήθηκαν. Ένας από αυτούς είναι ένας φίλος στη Σαντορίνη, ο Σταύρος. Λοιπόν, συνελήφθησαν τα 4 πιο ψωμωμένα παιδιά. Ο ένας από αυτούς, θυμάμαι, έλεγε πάντα ότι ο πατέρας του ήταν στους μαυροσκούφιδες του Άρη. Δεν ήταν τυχαίο λοιπόν ότι ο Σωτηράκης είχε συμμετάσχει στη σύγκρουση αυτή με πρώτο πρωταγωνιστικό ρόλο. Τέλος πάντων, τα είναι τα δικαστήρια, μαζευτήκαμε όλη η γειτονιά, πήγαμε εκεί, συμπαραστεκόμαστε στα παιδιά. Κάποιοι μεσολάβησαν και γλιτώσαν τα χειρότερα. Δεν θυμάμαι τον δικαστή πόσο αυστηρός και πόσο αυτός ήταν απέναντι στους νέους και επειδή τους χαρακτήρισε αριστερούς. Γιατί συγκρούστηκαν με την αστυνομία του Λαδά. Τέτοια υπήρχαν πολλά. Μετά το 1972 άκουγε συζητήσεις στο λεωφορείο της γραμμής, ας πούμε. Οι άνθρωποι αρχίσαν να ανοίγονταν, λέγανε κουβέντες, έφταναν και στα σχολεία οι πληροφορίες. Είχα την τύχη να είμαι σε ένα σχολείο που, στο πρώτο λύκειο του ζωγράφου, που αργότερα συνειδητοποίησα ότι ήταν 4 παιδιά, μεγαλύτερα από εμάς. Τους 3 θυμάμαι, τον 4ο δεν μπορώ να το θυμηθώ πια. Ήταν ήδη σε αντιδικτατορικές οργανώσεις. Συμμετείχαν. Ο ένας ήταν τροτσικιστής, ο άλλος ήταν μαοϊκός, αυτό δεν μπορώ να θυμηθώ, και οι άλλοι 2 ήταν μετέπειτα, τους βρήκα στη Μόδνε και στην ΚΝΕ στα πρώτα χρόνια της δικτατορίας. Αυτοί λοιπόν είχαν σκαρώσει διάφορα στο σχολείο, μια φορά που άνοιξε η σημαία έπεσαν κάτι τρίκ, την ώρα που άνοιγε η σημαία έπεσαν κάτι τρίκ και είχαν αρχίσει, το σχολείο μας είχε ανθρώπους που συνδέονταν έτσι με την αντιδικτατορική δραστηριότητα. Από εκεί μάθαμε και μέσα από αυτή την ιστορία, μάθαμε και εμείς για τα γεγονότα του Πολυτεχνείου. Όχι τόσο την Τετάρτη έτσι κι αλλιώς από το μεσημέρι που ξεκίνησε και έκλεισε η πόρτα του Πολυτεχνείου, λίγοι είχαν πάρει χαμπάρι. Την Πέμπτη όμως, την Πέμπτη συμμετείχαν πολλοί μαθητές, έγινε οι 2 πρώτες συνελεύσεις των μαθητών. Την Πέμπτη, η δεύτερη που θυμάμαι πιο καλά είχε πολύ κόσμο. Γράφτηκε ότι είχε 800 άτομα, δεν ξέρω αν ήταν ακριβές το νούμερο. Ήταν πολλά παιδιά από πολλά σχολεία της Αθήνας, κυρίως από σχολεία που έτυχε να είναι κάποιος που συνδεόταν με αντιδικτατορικές οργανώσεις. Και οι υπόλοιπες έγιναν την Παρασκευή το μεσημέρι. Και από το πρωί και το μεσημέρι τελευταία, όπου ορίστηκαν και κάποιοι συντονιστική επιτροπή των μαθητών που συμμετείχαν στην αντίστοιχη, που συνεργάζονταν, μάλλον δεν συμμετείχαν, συνεργάζονταν με τη Συντονιστική Επιτροπή των Φοιτητών και των 2 εργατών, γιατί η δεύτερη Συντονιστική Επιτροπή έχει συμπεριλάβει και 2 εργαζόμενους. Από κοντά και μια ομάδα πιτσιρικάδων μαθητών. Αυτό είναι βέβαια αυτά που έγιναν εκείνες τις μέρες, εκεί τις 3 μέρες, που ήταν το αποκορύφωμα, σίγουρα ήταν ανεπανάληπτο, σίγουρα.